βλέπω φίλε σταμάτα μόνο το λέμε. Δεν περνάμε. Δεν το περάσουμε εδώ φίλε. Πώς θα περάσουμε εδώ. Προσέχε. Μπήξε μέσα, δεν μπορούμε να κάνουμε. Όχι. Κάτσε. Κώστα, δεν βλέπω. Δεν βλέπω τι πάντα, δεν βλέπω. Κάτσε, περάσουμε 10 μέτρα. Δεν βλέπω τι μπροστά. Βλέπω τα πάντα. Πρόσεχε, σιγά. Όχι. Τα παιδιά μου, γυναίκα μου, ρε φίλε. Τα παιδιά μας, όχι η γυναίκα μας. Έλα, εντάξει. Πόσα σπίτια κατασταθήκανε? Εδώ στην Ενωρία περίπου 1000. Συνολικά 3.500. Μαζί με το μάτι. Μαζί με το μάτι. Και στην περιοχή της Ραφίνα τη Μητροπόλεως Μεσογείας 1.600. συνολικά. 3.500. Διαλυθήκαν. 3.500 όχι, είναι κίτρινα, κόκκινα και πράσινα. Εκ των οποίων τα... Θα πάει ζούμπερ, η μάτι αυτό όλο. Πρώτα έβαλα 100 ντοματιές, 50 δουλειές, αυτά πολύ παραγωγή. Απώλειες. Μέχρι στιγμής 102 νεκροί. 102 νεκροί. Μαζευτήκαν όλες οι δυνάμεις στην εκκλησία σας, στην ανάληψη. Το κέντρο ήταν, όταν πήγα εγώ, υπήρχε μια μεγάλη συγκέντρωση δυνάμεων εκεί στην ανάλυση απ' έξω. Το κέντρο ήταν το Βουτσά. Εγώ είμαι εδώ με τη μαύρη τσάντα. Ιουλίου 2018, μέρα τραγική για την Ελλάδα, καθώς μόλις 25 χιλιόμετρα έξω από το κέντρο της Αθήνας έγινε αυτή η εθνική τραγωδία, αυτή η πύρινη κόλαση. Ξεκίνησε κατά τις 5 παρά το απόγευμα και 7 η ώρα περίπου. Αποκάλυψε τα πρώτα της θύματα. Ο δυτικός σπάνιος, που είναι πολύ σπάνιος για την περιοχή, κατέκαψε πραγματικά τα πάντα και ο άνεμος αυτός έφτασε μέχρι 12 από φόρ περίπου. Ξεκίνησε από Ναού Πεντέλης και έφτασε μέχρι το Νέο Βουτσά, το Μάτι και τη Ραφίνα. Και εκεί στη διασταύρωση της Ραφίνας είχαν μαζευτεί αρκετές δυνάμεις, καθώς στον Ιερό Ναό της Αναλήψεως η φωτιά βρήκε το όριό της και ήταν πραγματικά όριο μεταξύ ζωής και θανάτου. Πάνω από 1500 σπίτια κάηκαν ολοσχερώς και έγιναν μη κατοικήσιμα και δυστυχώς 102 άνθρωποι χάθηκαν από τη ζωή.
Ήταν ένας καθρέφτης τον οποίο τον είχα λατρέψει. Στην κυριολεξία, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετικός, μην τον βλέπεις τώρα έτσι. Λοιπόν, πραγματικά κάθε πρωί που σηκωνόμουν, κοιταζόμουν και έλεγα τι ωραίος καθρέφτης. Ναι, έλεγα για μένα. Έλεγα για τον καθρέφτη. Τώρα απέμεινε αυτό. Λέω, αυτό το πράγμα δεν πρόκειται να μας αγγίξει, λέω, σε τίποτα. Δεν πίστευα πώς μπορούν να ισοπεδωθούν όλα, να μην υπάρχει τίποτα. Υπήρχε τεράστια ντουλάπα, τεράστια βιβλιοθήκη, συρταριέρα, κρεβάτια, πράγματα. Και δεν υπάρχει τίποτα, γίναν όλα ένα καρότσι μπάζα. Σαν τα έργα που βλέπουμε που κάτι δράκι πετάνε τη φλόγα από το στόμα και καίνε τα σπίτια και τον κόσμο, έτσι έρχονταν η φλόγα από εδώ. Ήτανε αυτό που λέμε φλόγες κολάσεως. Οι φλόγες δεν ξέρω τι μέτρα. Από την ώρα που έκανε έτσι, κάλυβε τα σπίτια και ξαναγύρναγε. Οπότε έλεγες τώρα τι γίνεται, πού πήγε αυτή η φλόγα. Δεν φαίνεται φωτιά. Νάτι, και από εδώ και πέρα μας περιγεί. Από εδώ αρχίζουμε και τρέχουμε. Δεν πιστέψαμε ότι θα έρθει σε εμάς η φωτιά. Είναι και 5 και 27, δηλαδή ακόμα δεν έρχεται σε μένα. Πάει παράλληλα. Και 32 αλλάζει φορά. Και 33 έχει έρθει, πλησιάζει η φωτιά σε μένα. Και 35 έχει φτάσει εδώ πέρα μπροστά, έλα, ένα κουκουνάρι. Μετά δεν υπάρχει. Μετά έχουμε εξαφανιστεί, έχουμε φύγει. Κάποιος ανεβαίνοντας στον δρόμο πήδηξε πάνω στο καπό του αυτοκινήτου μου για να τον βοηθήσω, να τον πάρω μαζί μου. Τον πήρα μέσα στο αυτοκίνητό μου και όταν έφτασα στην άκρη μου είπε να περάσω μέσα από τη φωτιά. Εγώ φοβήθηκα και δεν πέρασα γιατί ξέροντας τον δρόμο δεν ήξερα για πόσα μέτρα θα έχει φωτιά και εκεί φοβήθηκα ότι εκεί θα πάρω φωτιά και δεν πέρασα. Έκανα αναστροφή, ο άνθρωπος αυτός κατέβηκε και έτριξε με τα πόδια θεωρητικά προς τη θάλασσα, αλλά είναι πολύ μακριά από εδώ. Και ξαναβγήκα στη λεωφόρο στο αντίθετο ρεύμα, μέσα στους καπνούς, μη ξέροντας τι έχω μπροστά μου, μη ξέροντας, δεν έβλεπα τίποτα. Με τη φωτιά δεξιά και αριστερά, με το ζόρι γλιτώσαμε κι εγώ με τη μαμά. Λες και ήσουν πως βλέπεις σε κάτι ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Αυτό ζήσαμε. Έλεγες αποκλείεται, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα. Δεν ήταν φωτιά συνηθισμένη, έχουμε ξαναζήσει φωτιές εμείς εδώ. Δεν είναι η πρώτη φορά. Καήκαν πολυκατοικίες. Εδώ είναι η οικιάνη ακτή. Εδώ είναι οι φωτογραφίες με τα αυτοκίνητα και τα πτώματα. Εδώ κατακάει και ο κόσμος. Το Κάβο, πρώην μαγαζί. Εδώ μπήκε ο κόσμος ο Πολύς. Εδώ κάτω. Και μέχρι το κόκκινο λιμανάκι βλέπεις είναι ακόμα οι στρατιώτες. Εδώ μοιράζουν φαγητό. Συσίδιο. Τον πρώτο καιρό σκεφτόμουν κάθε μέρα ότι θα μπορούσα εκείνη τη μέρα να έχω πεθάνει. Οπότε όσες μέρες πέρναγαν, απλά μετρούσα και έλεγα θα μπορούσα πριν ένα μήνα να έχω πεθάνει. Και γενικώς φοβόμουν πάρα πολύ το θάνατο και πίστευα ότι μπορούμε πολύ εύκολα να πεθάνουμε. Και εδώ πέρα είναι η θάλασσα όπου κατεβήκαμε. Ήμασταν περίπου 200 άτομα, είχαμε μπει όλοι μέσα. Ήταν το πιο έντονο εκείνης της ημέρας οι εκρήξεις. Και αυτή εδώ η φωτογραφία εμένα μου θυμίζει και σκηνικό πολέμου. Εμείς είμαστε εδώ πάλι. Εγώ είμαι με τη μαύρη τσάντα. Εγώ κατευθείαν πήγα στον γκαράζ. Το γκαράζ εντωμεταξύ είχε κοπεί το ρεύμα και δεν είχα να το ανοίξω με το τηλεχειριστήριο. Και σκέφτηκα, είχα ένα κλειδί που ανοίγει με χειροκίνητα και τρέχω, παίρνω το κλειδί. Μετά από 4 χρόνια είχα να τα ανοίξω χειροκίνητα τον γκαράζ, δεν το έχω ξανανοίξει. Και η καλή μου τύχη άνοιξε και έβγαλα τα μάξι και φορτώσαμε τα σκυλιά. Η φωτιά είχε φτάσει στα 100 μέτρα, δεν υπήρχε ψυχή, όλοι είχαν φύγει, περνάγαν τρέχοντας από εδώ και κατεβαίναν προς τα κάτω. Και κάποια στιγμή μπαίνουμε μέσα στα μάξι και φεύγουμε. Η εικόνα που είχαμε από μακριά ήταν ότι πολύ πιθανόν η εκκλησία να καίγεται. Αλλά όταν ήρθαμε κοντά δεν είχαν τα πράγματα έτσι. Και εγώ όταν τα πέφυγα γύρω-γύρω. Και πέρα την πρώτη ανάσα, Η πρώτη ανάσα, αλλά ήταν γενικώς μία κόλαση, ήταν ένας φόβος, ήταν ένα πολύ δύσκολο πράγμα. Οι εκρήξεις. Τι εκρήξεις?
εκρήξεις από σπίτια που ακούγονταν καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας, από δεξαμενές είτε υγραερίου είτε πετρελαίου, ήταν ανατριχιαστικές. Ξέραμε και τα σπίτια αυτά που τα βλέπαμε πια καίγονται και ξέραμε και κοινών ανθρώπων ήταν τα σπίτια αυτά. Ήταν μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Και κατά τις 10:30 η ώρα ανεβαίνουμε πάνω για να δούμε με χίλια ζόρια με το τζιπ, κολόνες μες στον δρόμο, καλώδια, αυτά. Φτάσαμε. Κοίταξα από την πρώτη στιγμή από μπροστά, το είδα μόνο υπέργολα είχε καεί και αυτά. Λέω εντάξει, γυρίζει, πάω από την άλλη πίσω μεριά και τι να δω, είχαν πάρει κρατογάμορες φωτιά. Καπνός, φωτιά, κάρβουνα, ζεστή άσφαλτος, δεν μπορούσε να πατήσει την άσφαλτο με τα παπούτσια σου. Από το κάψιμο ανέβηκα εδώ πάνω να δω την έκταση της φωτιάς, το οποίο ήταν κάτι το τραγικό. Σε αυτό ακριβώς το σημείο εδώ εντοπίσαμε 6 νεκρούς με ένα αυτοκίνητο που ήταν έτσι της ενορίας μας και πολύ γνωστοί μας άνθρωποι. Η αστυνομία δεν ήξερε ποιοι ήταν, αλλά επειδή ήξερα το αυτοκίνητό τους εγώ που ερχόταν στην εκκλησία συχνά και από το σωματότυπο των ανθρώπων, γιατί αλλιώς δεν καταλάβαινες αν είναι άνθρωποι. Δηλαδή η κορμή ήταν με πρώτης όψεως νόμιζες πως ήταν ξύλα. Σκεφτόμαστε τώρα μήπως βάλουμε κάποιο προσκυνηταράκι εδώ, κάποιο εκκλησάκι εις μνήμη τους, να ανάβει ένα καντιλάκι. Ο μπαμπάς είπε να φύγουμε, ούρλιαξε. Εγώ και η μαμά να ξεκινήσουμε να φύγουμε με σκοπό του να σώσουμε 2 αμάξια, το δικό μου και το δικό του που ήταν στο σπίτι. Να φύγω εγώ μαζί με τη μαμά με το πρώτο και θα ερχόταν και εκείνος πίσω. Κατέβηκα τις σκάλες, μπήκα στο αμάξι, έκανα αναστροφή και έφυγα και από πίσω μου τον έβλεπα να κατεβαίνει τις σκάλες και να έρχεται. Στο δρόμο όμως δεν τον είδα ξανά πίσω μου, γιατί έμαθα αργότερα ότι βοήθησε τους γείτονες. Τελευταίες ώρες από το σπιτάκι. Πάει. Βοήθησε τον ανάπηρο γείτονά μας να μπει στο αμάξι τους και κάηκαν και οι 5 μέσα στο αμάξι. Και τη γυναίκα του ανάπηρου γείτονα την πήρε στο δικό του αμάξι ο μπαμπάς μου, όπου φεύγοντας εγκλωβίστηκε στον από πάνω δρόμο το αυτοκίνητο και τους βρήκε ο Ερυθρός Σταυρός, εθελοντές του Ερυθρού Σταυρού. Ήταν το χειρότερο περιστατικό στα εγκάβματα. Δεν χωρούσαν άλλοι εγκαυματίες στον Ευαγγελισμό, αλλά δεν μπορούσαν και να το μεταφέρουν. Όταν φτάσαμε στο νοσοκομείο, από τα επίγοντα τον ανέβασαν πάνω στην εντατική και τον είδαμε να περνάει μπροστά μας. Οι εθελοντές του Ερυθρού Σταυρού τον βρήκαν να σέρνεται στο έδαφος. Λογικά για να αποφύγει τον καπνό, σέρνονταν κάτω. Είχε 85% εξωτερικά εγκάβματα και 20% εσωτερικά. Ήταν σε καταστολή. Ήταν τέτοια τα εγκάβματα. Άνθρωπος από το ΕΚΑΒ μας είπε, από τον Ερυθρό Σταυρό που ήταν μέσα στο ΕΚΑΒ, είπε ότι μας έψαχνε και ήταν σίγουρος ότι τα παιδιά του θα τον βρουν. Δεν μπορούσες να επιβιώσεις πουθενά. Εδώ είναι το οικόπεδο που κάηκαν οι άνθρωποι. 26 μαζεμένοι. Εδώ είναι το λεγόμενο μπράβο που έπεσε το κοριτσάκι μαζί με το σκυλάκι, που πήδηξε από τα βράχια γιατί καιγότανε. Και πιο πέρα κάει και ο πατέρας της με τον αδερφό της. Εδώ κοίτα. Εδώ είναι το μπράβο. Δεν έμεινε τίποτα. Τίποτα όμως. Αυτό όλο το κάμπινγκ εδώ, το μπαλκόνι εδώ. Δεν έμεινε τίποτα. Ξέρεις, μετά από μια τέτοια κατάσταση είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα. Δηλαδή δεν ξέρεις τι να κάνεις. Έχεις μείνει στο δρόμο. Είναι το μόνο μας περιουσιακό στοιχείο. Άνθρωποι του μεροκάματου είμαστε όλοι. Καταλαβαίνεις, δεν υπάρχει οικονομική ευκαιρία. Οπότε λες, τώρα τι, τα παιδιά μου, εγώ, ο άντρας μου, δηλαδή, τι γίνεται. Οπότε, την πρώτη εβδομάδα ήμασταν εκεί σε αυτό το κιόσκι που έχει μείνει και μην μας ρωτήσεις τι κάναμε. Απλά κοιτάγαμε το σπίτι που άχνιζε και λέγαμε ότι θα κλείσουμε τα μάτια μας και θα τα ανοίξουμε και εγώ τουλάχιστον έλεγα ότι αποκλείται. Είναι κάποιος κακός εφιάλτης, το οποίο δεν μπορεί να μου έχει συμβεί.
δυσκολέψαν τα πράγματα. Κοιμόμαστε μέσα στο σαλόνι, με στους καναπέδες. Οι τουαλέτες, όπως βλέπεις, είναι ανοιχτές. Τα κρύα, τα αυτά με τα χιόνια και με τα αυτά ανοιχτά, δεν έχει πουθενά να πας. Ο Σεβασμιότατος στην περίοδο εκείνη έλειπε. Ήταν στα Ιεροσόλυμα. Έγινε Δευτέρα η φωτιά και θα επέστρεφε Τετάρτη. Από την ώρα της φωτιάς συνεχώς μιλάγαμε στο τηλέφωνο σε πάρα πολύ τακτά χρονικά διαστήματα, ενημερωνόταν, έδινε εντολές, κατευθύνσεις και με τις δικές του συμβουλές πορευθήκαμε και τη δύναμη που μας έδινε από μακριά. Δοκιμασία εσωτερική εγώ προσωπικά πέρασα. Είναι αυτά τα γιατί. Να κάθομαι ενώπιον του Θεού και να πω, Θεέ μου, πώς έγινε αυτό το πράγμα. Τι να πω εγώ σε αυτούς τους ανθρώπους. Πού είσαι τελικά μέσα σε αυτή τη στιγμή της καταστροφής. Και μετά είπα ότι εμένα αυτό που οφείλω να κάνω είναι να είμαι παρόν σε αυτή την κατάσταση, να το κάνω κέντρο στην προσευχή μου, να βοηθήσω τους ιερείς οι οποίοι αγωνιζόταν με τον κόσμο, να συντονίσω τις προσπάθειες της Εκκλησίας με τους τοπικούς φορείς και με το Δήμο. Αυτή ήταν η διάθεσή μου και αυτές ήταν οι δυνατότητες. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά άλλα. Την αγάπη όμως μπορούμε να τη δώσουμε. Την πρώτη μέρα βγάλαμε για 100 μερίδες, φύγανε οι 60. Μετά σιγά σιγά φτάσαμε τις 170 μερίδες την ημέρα, τα οποία τα μοιράζαμε σπίτι-σπίτι. Είμαστε εκεί αρκετοί άνθρωποι κάτω από αυτό το γκαραζάκι που έχει μείνει και καθόμαστε κάτω με κάτι πρόχειρες καρέκλες και σταματάνε 2 αυτοκίνητα. Και βλέπω τον Πάτερ Νικόλαο. Τον Πάτερ Νικόλαο δεν θα ξεχάσω τα μάτια του, δεν θα ξεχάσω ότι είχε παραπάνω θλίψη από εμάς. Μείναμε όλοι άναυδοι, γιατί θέλω να μου πεις μία φορά, γιατί εγώ δεν το έχω ξανακούσει, ιερέας να γυρνάει μέσα στα αποκαΐδια και στις φωτιές και να ψάχνει σπίτι με σπίτι τους ενορίτες του αν ζουνε. Τι έχει γίνει, ποιοι άνθρωποι χρειάζονται άμεση βοήθεια. Με 2 αυτοκίνητα πλήρως επανδρωμένα, με φάρμακα, με νερά παγωμένα. Αυτό θυμάμαι. Και θυμάμαι την κόρη μου, η οποία τον είδε και αυθόρμητα το παιδί, είναι 25 χρονών, δεν είναι μικρή, αλλά αυθόρμητα θεώρησε ότι έπρεπε να πέσει επάνω του, να τον αγκαλιάσει και λέμε εντάξει, δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον κόσμο, κάποιος μας προσέχει. Και από εκεί και πέρα η μεγάλη ευλογία είναι ότι έδειξε ο κόσμος πόσο πολύ αλληλεγγύη υπάρχει, πώς όμως, από τον αγώνα που έχει δώσει αυτός ο ιερέας. Είναι συγκινητικό το πώς κινητοποιήθηκε όλη η κοινωνία και πανελλαδικά και διεθνώς και φυσικά η τοπική κοινωνία. Σε αυτό έχει μια πρωτοβουλία η Εκκλησία μέσω των ενωριών και μέσω των ιερέων που υπηρετούν σε αυτές τις περιοχές που επιλήγησαν. Η βοήθεια που μαζεύτηκε ήταν πάρα πολύ μεγάλη και συγκινητική. Πολλές φορές δεν ξέραμε και από πού έρχεται. Έρχονταν φορτηγά και ξεφόρτωναν παπούτσια, ρούχα, κουβέρτες, νερά, τόνους. Για πάμε, ποτήρια, πού πάμε πατρεφέ? Στο βάθος. Καλό είναι, εγώ δεν είμαι για πολλά. Από Μητροπόλεις, από το εξωτερικό έγιναν έρανοι και από το Σικάγο μας έλεγαν χρήματα και από την Ιρλανδία και από την Αυστραλία και από τον Καναδά. Τι μάτι έχετε? Για να ταιριάζει ακριβώς. Δεν ήταν μόνο οι ιερείς που ήταν συγκινητική η αυτοθυσιαστική προσφορά τους, αλλά βοήθησαν και κινητοποιήθηκαν οι ενορίτες. Ας πούμε στην Παντοβασίλισσα υπήρχαν καμιά 80 εθελοντές. Στην ενορία της αναλήψεως στη Διασταύρωση, νομίζω 75, εναλλασσόμενοι να μαγειρέψουν φαγητό. Υπάρχουν εθελοντές οι οποίοι από τις 24 Ιουλίου μέχρι τον Φεβρουάριο εργάζονταν στο ναό σχεδόν καθημερινά, με κανονικό ωράριο, σαν εργαζόμενοι χωρίς να πάρουν την παραμικρή αμοιβή. Εδώ είναι μερικές από τις εθελοντρίες μας, γιατί είναι πάρα πολλές. Και η μία είναι πιο καλή από την άλλη. Κοιτάνε μόνο να μας ευχαριστήσουν, να μην έχουμε παράπονο, να ακούν τις περιέργειές μας. Θα μας πει τώρα η Δήμητρα, χθες πήρε και τζατζίκι
Και τα ραφασολάκια. Δεν κάνουμε τι. Ναι. Και τα φασολάκια και αν... Εξαιρετικό, καταρχήν είναι οικογενειακό φαγητό. Καταλαβαίνεις ότι τρως φαγητό. Μαγειρεύαμε για 40 άτομα μέχρι τώρα σε έναν οικιακό φούρνο και κληθήκαμε να μαγειρέψουμε για 170 άτομα την ημέρα στον ίδιο φούρνο. Ήταν αδύνατο να έχει συμβεί αυτό. Κάνανε υπεράνθρωπες προσπάθειες οι κυρίες του συσιτίου που είναι θελόντριες. Και όμως με τον εξοπλισμό που μας έδωσε η πριγκίπισσα Ειρήνη, αλλά και ο Οργανισμός Λιμενικός Δρασφήνος και η Μητρόπολη Μεσογείας, καταφέραμε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε και να δώσουμε περισσότερες από 30.000 μερίδες φαγητού μέχρι σήμερα. Ορίστε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε υγιείς. Καλή σας μέρα. Καλή όρεξη. Ευχαριστούμε πολύ. Να πάμε να πάρουμε φαΐ από το στρατό, να πάρουμε φαΐ από την εκκλησία, να φτώσουμε. Έτσι όλο πάμε, να πάρουμε κανένα ρούχο, κανένα αυτό. Έτσι εκεί να κάνουμε κάτι. Έχουμε και τα 5 σκυλάκια μας, είναι και αυτά ένα πρόβλημα. Εδώ η γυναίκα με τα 4 μικρούλια μας, τα αγαπημένα μας σκυλάκια. Εδώ πάλι είναι τα παιδάκια της και η μαμά. Και εδώ είναι, αυτή με πήρε ένας φωτογράφος, δεν τον είδα εγώ, δεν τον ήξερα. Βγήκε στο διαδίκτυο από το Reuters. Με πήρε αμέριμνο. Όταν πέταγα τα κεραμίδια κάτω. Το βλέπεις και πιανόταν η ψυχή σου. Σε πιάναν τα δάκρυα. Όσοι επιζήσαμε, να ξέρεις δεν είμαστε καλά. Οι περισσότεροι άνθρωποι είμαστε υπό ψυχιατρική παρακολούθηση. Και εγώ πρώτη. Δεν μπόρεσα να το αντέξω. Αυτή την καταστροφή δεν μπόρεσα να την αντέξω, δεν ήξερα πώς να την διαχειριστώ βασικά. Οπότε απευθύνθηκα σε γιατρό να με βοηθήσει. Οι γιατροί πολύ σοφά κάνουν τη δουλειά τους, σε κρατάνε σε μια καταστολή για να μην έχεις συναισθήματα. Η ουσία δεν είναι να μην έχεις συναισθήματα, η ουσία είναι να αισθάνεσαι τι έχει γίνει για να καταλάβεις ότι κάποια στιγμή πρέπει να είσαι καλύτερος άνθρωπος. Εγώ λοιπόν αυτό το κατάλαβα από τον πνευματικό μου, που δεν είναι άλλος από τον Πάτερ Νικόλαο. Με στήριξε τόσο πολύ ψυχολογικά, τόσο πολύ πνευματικά, που μου είχε δώσει τόσο δύναμη και ξέρεις τι λέω, ότι πλέον δεν με ενδιαφέρει τίποτα από αυτά. Ήταν καμένος ολόκληρος, η μάνα μου ούρλιαζε τα μάτια του. Και να της λέμε, μαμά είναι εντάξει τα μάτια του. Τα είδα, μου λέει, δεν έχει μάτια. Ήταν ολόκληρος καμένος. Το μόνο που δεν είχε καεί ήταν το στέρνο του, το μόνο που σημείωσε στο σώμα. Γιατί βγαίνοντας από τη φωτιά, βγαίνοντας από το αμάξι, για να αποφύγει τον καπνό, σερνόταν κάτω και φορούσε και βαμβακερά ρούχα πάντα, οπότε αυτά πήραν αμέσως φωτιά. Αυτό τι είναι εδώ, ανοίξτε. Ανοίξτε τα χαρτιά. Έχετε άνθρωπο 65 ετών και άνω στο σπίτι. Εγώ είμαι. Ενδιαφέρεστε για διατροφή, έχετε θέμα διατροφής. Φιλοξενούμε. Έχει καεί το σπίτι και φιλοξενούμε. Ωραία. Σας ενδιαφέρει να σας δίνουμε το πρωινό και το μεσημερινό για ένα χρόνο στο σπίτι σας? Όχι, μένουμε μακριά, φιλοξενούμε μακριά. Όπου και να είστε, θα σας το πηγαίνει με catering. Όποιος χρειάζεται έπιπλα μπορεί να πάει να δει πίσω να πάρει κρεβάτια. Το σπίτι που λέγαμε έχει κλειστεί. Εντάξει, ψάχνουμε για άλλο. Τελείως Δεν θα το ξεχάσουμε. Έχουμε λίγο μέχρι το Μάιο περιθώριο, έτσι. Την ευλογία σας ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά και αυτά από να είστε καλά. Πώς πάμε? Έτσι και έτσι. Καλά είστε, καλά. Διαβάστε για πόσους λόγους είμαι έτσι και έτσι. Το δικό σας. Εδώ διαβάστε. Για πόσους λόγους είμαι έτσι και έτσι. Το δικό
δικό σας. Έχετε όμως δύναμη ψυχής και δεν φαίνεται τίποτα από όλα αυτά. Το δομόν είναι Έτσι. το κεντρικό χαρτί έχει άλλο όνομα. Όχι, είμαστε κι εμείς εδώ. Εγώ σε θέλω Να τα πούμε με ησυχία. Μια Παρασκευή μετά τους χαιρετισμούς. Ναι. Εντάξει. Μετά τους χαιρετισμούς. Πώς είστε, κύριε Μόνο? 3 άτομα. Πώς είστε, λέω, πώς είστε? 3 άτομα. Πώς είστε καλά? Τώρα, σαν πυρόπληκτη, Τι θέλει να πω? πήρα 2 σακάκια πάτερ και 2 παντελόνια. 4 τεμάχια ρούχα. 4 Στο καλό. Στο καλό. 14 Απριλίου, 18 Απριλίου, 4 η ώρα. Εντάξει, να πάρετε και τα πασχαλιάτικά σας. Τη λαμπάδα σας, το αυγό σας. Θα δώσουμε αυγά, το ξέρετε, πάτε σοκολατένια σε όλους. Δηλαδή κακό κάνει τώρα η Εκκλησία που μας βοηθάει. Αν κάνει κακό να. Εμείς είμαστε χαμένοι. Εγώ ήμουν και ακόμα τώρα, ακόμη. Δηλαδή με ένα πιάτο φαΐ δεν σώνεσαι. Όλοι οι λογαριασμοί τρέχουν. Τα πάντα τρέχουν. Περίμενε για να δεις εδώ τώρα. Εκεί που πήγαμε στο σπίτι μου, εδώ είναι η ξαδέρφη μου η Ζωή και η θεία μου η Κούλα, η οποία είναι και πυρόπληκτη και εθελόντρια μαγείρισα της Εκκλησίας. Άμα σας ρωτούσα αν έχει φέρει κάτι καλό όλο αυτό το πράγμα, θα υπάρχει κάτι να μου πείτε? Ναι. Τι καλό έχει φέρει? Απλούστατα έχουμε γίνει πιο συμπονετικοί. Συμπαραστεκόμαστε πιο εύκολα τώρα από ό,τι πριν, ας πούμε. Και εντάξει, βλέπεις τον άλλον πια σαν άνθρωπο. Όταν ο κάθε ένας κουβαλάει μια ιστορία. Ο κάθε ένας έχει να σου πει κάτι. Πας να πεις το δικό σου τον πόνο και βρίσκεις τον πιο μεγάλο πόνο. Όλο αυτό έχει φέρει μια διαφορετική αντιμετώπιση σε όλα τα προβλήματα. Και να πω και κάτι. Αυτή η ζημιά που έγινε, το κράτος αντί να βοηθήσει διχάζει και τον κόσμο. Ενώ η Εκκλησία τον ενώνει. Ευτυχώς που έχουμε αυτό τον είναι Παπούλη που κάνει θεάρεστο έργο. Ευτυχώς που έχουμε τον Παπούλη που κάνει θεάρεστο έργο. Αν είχαμε άλλους, ποιος ξέρει που θα βρισκόμαστε. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Ο Θεός να μας λυπηθεί. Αυτό. Επειδή ήρθα λίγο καθυστερημένος για να πω και από τη γνώμη μου και σίγουρα θα έχουν πει οι προλαλήσαντες κάποια πράγματα, η γνώμη μου λοιπόν είναι ότι το έργο που προσφέρει η Εκκλησία είναι αξιόλογο. Χωρίς αυτή, στην κρίσιμη κατάσταση που βρισκόμαστε τώρα, μετά από τη φωτιά, θα περνούσαμε πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Εμείς είμαστε απλώς διαχειριστές. Διαχειριστές της προσφοράς των άλλων ανθρώπων, των εταιριών, των εφοπλιστών, των δωρητών όλων και απλώς και μέσα από την οργάνωση που προσπαθεί να έχει ο ναός να κατευθύνουμε αυτή τη βοήθεια. Αυτό ήταν όλο το... ο έπαινος αξίζει σε αυτούς που τα προσφέρουν όλα αυτά. Σε αυτούς που τα προσφέρουν όλα αυτά, έτσι εθελοντικά. Αν θέλετε να το ρωτήσουμε. Εντάξει, δεν έχω εγώ πρόβλημα για εσάς ότι εμένα δεν με πειράζει. Εγώ και για δήμαρχος πάω και για βουλευτής στο πόνο. Τέτοια θέματα. Είναι συγκινητικό ότι μας είπαν άνθρωποι ότι εγώ δεν μπορώ να ξαναβλασφημίσω εφόσον η Εκκλησία μου φέρνει φαγητό στο σπίτι μου, πώς να μιλήσω για τον Θεό άσχημα. Δεν ξέρω αν πιστεύω, δεν πιστεύω, αλλά δεν μου πάει η γλώσσα μου. Ακόμα και αυτό είναι ένα μικρό θαύμα. Ακόμα και αυτό. Η Εκκλησία γενικά είναι η μόνη που βοήθησε πραγματικά. Τα βλέπεις. Εγώ δεν κρίνω για να μην κρυθώ. Και αυτό τώρα το έμαθα, γιατί πριν έκρινα. Δηλαδή, κάποια πράγματα γίνονται για κάποιο λόγο, με καταλαβαίνεις. Αλλάζει η ζωή σου όλη. Καταλαβαίνεις ότι κάποια πράγματα που δεν πριν τα βλέπεις, πώς να σου πω, σιγά μωρέ. Αποκλείεται. Όχι. Πρέπει να αναθεωρήσουμε όλη τη ζωή μας. Ποτέ δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει η επόμενη μέρα. Γιατί έγινε όλο αυτό, τι πιστεύετε? Ποιος μπορεί να το απαντήσει αυτό το γιατί? Σίγουρα υπάρχει και ο ανθρώπινος παράγοντας και η ανθρώπινη αμέλεια,
Είχατε μπει ξανά εσείς με φωτιά? Όχι. Ο ναός που είχε ξανακαεί? Με φωτιά σε ύπαιθρο όχι. Στο ναό είχαμε ξαναζήσει φωτιά από ατύχημα. Από ένα κεράκι ξεχασμένο και είχε καεί η είσοδος του ναού. Εδώ πλέον τα έχει αποκαταστήσει ο Δήμος όλα αυτά και χορηγοί. Είχαν καεί και εδώ το δασάκι απέναντι είχε καεί ολόκληρο και ήρθαν και έκαναν δεντροφύντευση. Χωρίς να πάθει κάτι το εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής που είναι εδώ. Πολλαπλά μηνύματα μπορεί να βγάλει κανείς για το θέμα των εκκλησιών που δεν μείναν ανέγκυχτες. Βέβαια, αλλά είναι ένα δέος. Σου αφήνει ένα δέος. Είναι ένα συναίσθημα που δεν μεταφράζεται αλλιώς, μόνο με τη λέξη δέος. Γιατί δεν ήταν ένα και δύο, είναι όλα τα εκκλησάκια σε μια πολύ πολύ μεγάλη έκταση. Και όχι μόνο ενορίες. Αλλά και παρεκκλήσια και συλλόγων εκκλησάκια. Εδώ ξέρεις ότι την εικόνα αυτή την έχει ο Πάτερ, δεν την έχουμε εμείς. Οι ρεπόρτερ που ήταν στο γήπεδο την ημέρα της φωτιάς στείλανε μια φωτογραφία που υπάρχει ένας μοναχός, το γνωρίζεις. Μου στείλε κάτι ο Πάτερ. Αυτό δεν είναι, δεν το έβγαλε ο Πάτερ. Το βγάλανε οι ρεπόρτερ που ήταν εδώ και το στείλανε. Τον είχαν δει οι ρεπόρτερ τον Πάτερ? Το είδανε μετά, ξέρεις, δεν ξέρω πώς το κάνουν. Βλέπετε τα βίντεο και κάνετε κάποιο μοντ. Προφανώς κάποιο. Και είδανε την εικόνα και τη στείλανε στον Πάτερ Νικόλαο, γιατί ήταν ένας καλόγερος, μία μορφή ενός καλογύρου στο πουθενά. Και έχουμε την ευτυχία, φτιάχνεται ο Άγιος Παΐσιος. Φοβήθηκα πάρα πολύ για τον ναό. Γιατί από μακριά ο ναός φαινόταν ότι καίγεται. Από το ύψωμα φαινόταν ότι το καπανόριο καίγεται. Και στις τηλεοράσεις που δείχναν την ανάληψη, τα κανάλια, γιατί ήταν εδώ οι σταθμοί όλοι σταματημένοι, νόμιζε ο κόσμος ότι καίγεται ο ναός και με παίρνει τηλέφωνο ότι καίγεται η ανάληψη. Όταν έφτασε εδώ, η φωτιά ήταν γύρω-γύρω από τον ναό. Μίλησα σε κάποιους πυροσβέστες, εθελοντές και είπα μήπως πρέπει να μπω μέσα στην εκκλησία να πάρω τα Άγια Λείψανα και ό,τι έπρεπε να πάρω. Και μου είπαν μη φοβάσαι Πάτερ, η φωτιά δεν πρόκειται να πειράξει την εκκλησία. Έδωσαν πάρα πολύ μεγάλη μάχη, κάηκαν όλα γύρω-γύρω. Πώς το έδωσαν βάσει αυτό, ότι δεν πρόκειται να την πειράξει? Η πίστη τους. Η πίστη τους. Ο Θεός δεν καίει κανένας στο σπίτι. Δεν καίει κανένας στο σπίτι. Ο Θεός μόνο καλό μπορεί να κάνει. Έτσι. Όμως και μέσα από αυτό το κακό που έγινε και μέσα από αυτή την τραγωδία που έγινε, για καθέναν ο Θεός το χρησιμοποίησε για να βγάλει κάτι καλό. Δυστυχώς δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάτι καλό από όλα αυτά. Είναι δύσκολο να βλέπεις πολύ καλό μέσα στο τόσο κακό. Είναι δύσκολο αυτό που βιώνουμε. Μεγαλύτερο κακό από την απώλεια κάποιων ανθρώπων είναι η απώλεια της πίστεως. Οπότε μεγαλύτερο καλό είναι να βρεις το Θεό. Από αυτήν την έννοια, αν αυτό εννοούσαν αυτοί που το είπανε, εγώ το ασπάζομαι. Ότι εγώ κατ' επανάληψη να ακούω από ανθρώπους ότι έχασα έναν άνθρωπο δικό μου, αλλά κέρδισα το Θεό μέσα από αυτή τη δοκιμασία. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι που εγώ θα το πω. Είναι κάτι που θα το πει αυτός ο οποίος έχει περάσει από αυτή τη δοκιμασία. Δεν είναι διδασκαλία, είναι βίωμα αυτό. Πλέον οι ελπίδες μας δεν είναι στο να... Δεν ξέρουμε αν θα φτιαχτούν τα σπίτια μας. Πραγματικά, δηλαδή έχουν κολλήσει όλα. Η κατάσταση τώρα σχεδόν ένα χρόνο κοντά είναι πιο τραγική από ό,τι ήταν στην αρχή. Η ζωή μας είναι στο κενό. Δεν ξέρω τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Τώρα περιμένουμε, τώρα τα θέσαμε στο φάκελο να δούμε τι θα πούνε, τι θα βγάλουν, τι θα φτιάξουμε. Βλέπουμε οικογένειες στα πρόστρα να διαλυθούν.
μέσα από αυτή την δυσκολία. Και εκεί έρχεται και η Εκκλησία και προσπαθεί με πολλούς τρόπους, και με υλικούς και με πνευματικούς, να βοηθήσει και εκεί την κατάσταση. Τώρα είμαστε εδώ και μιλάμε. Σε άλλη περίπτωση μπορεί να ήταν ένα συγγενής μου και να μιλούσε, να μην ήμουν εγώ. Ή να είχα χάσει ένα παιδί μου. Εμείς λοιπόν θα πρέπει να είμαστε ευγνώμων για αυτό που είμαστε, εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή. Και εγώ προσωπικά είμαι. Ειλικρινά είμαι. Και το λέω μέσα από την καρδιά μου. Και δεν θέλω τίποτα άλλο εκτός από το να ζω ωραίες στιγμές. Να κάνω το σταυρό μου, να βλέπω τα παιδιά μου, να έχω υγεία. Και έχει ο Θεός. Ο Θεός έχει και για αυτούς που τον αγαπάνε, έχει και για αυτούς που δεν τον αγαπάνε. Και το λέω και το πιστεύω αυτό. Δεν κάνει διακρίσεις. Η Εκκλησία ενώνει κόσμο, δεν διχάζει. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Διαγενωμένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη. Αναμνήσεις μια ζωής. Στάχτη. Έρχονται στο μνημείον ανατείναντος του ηλίου και έλεγοντος εις αποκηρύσιμη το λίθο εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε. Καλή Ανάσταση και σας κάνει το τραπέζι ο Σεβασμιότατος. Για το Πάσχα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και εισελθούσε εις το μνημείον, είδον εανίσκον καθήμενον. Δεν το έκανε για ηρωισμό. Το έκανε από την καρδιά του. Όπως ήταν το τελευταίο όργανο που τον άφησε, γιατί ήταν το πιο δυνατό που είχε. Το τελευταίο όργανο που τον εγκατέλειψε ήταν η καρδιά του. Και έχασε τη ζωή. Είναι από την πρίκα μου. Αυτό ήταν ένα υπέροχο φωτιστικό εδώ στη γωνία. Αλυπάγεται, είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας εις την Γαλιλαία. Καλή Ανάσταση. Δόξεστε καθώς είπεν ημίν και εξελθούσε ταχύ έφυγον από το... Έχουμε δώσει 103 σετ. 103 οικογένειες περάσαμε. Έχουν σηκώσει που έχουν σηκώσει το σταυρό τους. Και εφόσον ο σταυρός είναι προϋπόθεση για την Ανάσταση, εκείνοι τον έχουν σηκώσει το σταυρό τους. Είναι κρίμα να μην οδηγηθούν και στην Ανάστασή τους. Και στην Ανάστασή τους. Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Έτι δε και των δούλων του Θεού των εν πυρή τελειοθέντων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής. Έτι δε και των δούλων σου των εν πυρή τελειοθέντων, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρα οδύν λύπη και στεναγμός, πάνω αμάρτημα το παραυτόν παθανό, εν λόγω έργο υγεία. Νιώθω πιο κοντά. Γιατί νιώθω ότι είναι και εκείνος κοντά του. Πιστεύω ότι υπάρχει κάπου. Είναι εκεί, μας βλέπει.
Δεν θέλει να στεναχωριόμαστε. Θεωρώ πως μας δείχνει την παρουσία του. Έρχεται στη ζωή μας. Δείχνει τα σημάδια του. Δεν πιστεύω ότι έχει χαθεί εξ ολοκλήρου. Δοκιμασία πέρασαν οι άνθρωποι. Δοκιμασία εσωτερική πίστεως πέρασα εγώ. Και περνώ. Και περνώ κάθε φορά που ένας άνθρωπος αρρωσταίνει, που μια μητέρα με μικρά παιδιά πεθαίνει, που γίνεται μια τέτοια καταστροφή, και νομίζω ότι είναι αποστολή δική μου να κάνω δική μου τη δοκιμασία, δικό μου το παράπονο και το ερώτημα, αυτό που ενυπάρχει στις ψυχές των ανθρώπων. Αλλά σας διαβεβαιώνω ότι σε όλα αυτά υπάρχουν πολύ γλυκές απαντήσεις της θεϊκής παρουσίας, που βέβαια δεν λέγονται στις εικόνες και δεν εκφράζονται δημόσια, αλλά είναι αληθινές. Όχι. Όχι, δεν το έχω ανοίξει. Δεν θέλουμε να τα ανοίξουμε. Όσο κρατήσει, δεν πειράζει. Για μας έχει συναισθηματική αξία. Ξέρεις τι αξία έχει? Ότι δεν είμαστε μόνοι μας και ότι δεν μας έχει καταλήψει ο Θεός. Ξεκίνησα να απολαμβάνω πιο πολύ τα μικροπράγματα στη ζωή. Ακόμα και το ότι είμαστε εδώ και αναπνέουμε, επειδή εκείνη τη μέρα δεν το είχαμε, μπορούσα να το καταλάβω πάρα πολύ έντονα τις επόμενες μέρες και γενικώς τους επόμενους μήνες. Και ακόμα και τώρα πια μπορώ να το καταλάβω. Να ξυπνάμε κάθε πρωί και να λέμε σε ευχαριστώ που με αφήνεις και βλέπω την ανατολή του ηλίου. Και ξανά το βράδυ να λες ευχαριστώ που είμαι εδώ με την οικογένειά μου και έχω ζήσει ακόμα μια μέρα. Ναι, καλά είναι τα υλικά αγαθά, αλλά αν δεν είναι καλά η ψυχή σου και η καρδιά σου, δεν πρόκειται να απολαύσεις τίποτα στη ζωή σου. Εγώ θα πεθάνω και δεν θα πάρω μαζί μου κανένα, ούτε τον καθρέφτη μου, ούτε το κρεβάτι μου, τίποτα. Σίγουρα όμως θα είναι η ψυχή μου σε πλήρη γαλήνη. Φέτος ήταν, νομίζω, μετά από όλη τη δυστυχία, το καλύτερο Πάσχα, η καλύτερη Ανάσταση που έχω κάνει ποτέ. Μέχρι τώρα κι εγώ και η οικογένειά μου. Μια απίστευτη κατάνοιξη, πάρα πολλοί κόσμος, δεν είχε ξαναγίνει ποτέ αυτό. Πάρα πολλοί κόσμος να στολίσει τον επιτάφιο, απίστευτο συναίσθημα. Ποτέ δεν βρίσκαμε την ευκαιρία να πάμε να στολίσουμε τον επιτάφιο λόγω εργασίας. Φέτος για κάποιο λόγο όλοι βρήκαμε. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Όλοι βρήκαμε την ευκαιρία να βάλουμε με ευλάβεια και με προσευχή ένα λουλούδι στον εσταυρωμένο. Και να κάνουμε και την περιφορά και να ψάλουμε τα εγκόμια πίσω από τον επιτάφιο. Τα συναισθήματα δεν μπορώ να στα περιγράψω. Δεν μπορώ να τα περιγράψω. Η Ανάσταση που κάναμε φέτος δεν μπορώ να την περιγράψω. Θεωρώ ότι είναι μακράν η καλύτερη, πώς να το πω, η ομορφότερη λειτουργία που έχει γίνει ποτέ. Και αυτό δημιουργήθηκε για μένα από την αγάπη των ιερέων, γιατί έχουμε και δεύτερο ιερέα, ο οποίος είναι εξίσου δραστήριος και μας στηρίζει. Από το πάθος του κόσμου και τη μετάνοια ότι ξέρεις κάτι, τι κάνω τώρα εδώ, πρέπει να στραφώ προς το Θεό, μόνο εκεί υπάρχει ελπίδα. Και ζήσαμε απίστευτη κατάνοιξη, γαλήνιος ο κόσμος, δεν ξέρω. Θέλω το επόμενο Πάσχα να είναι το ίδιο και καλύτερο και ας μην υπάρχει το σπίτι μου. Απλά θέλω να ξαναζήσω την ίδια στιγμή. Αυτό που πέρασα, εγώ προσωπικά είμαι ενθουσιασμένη. Ενθουσιασμένη γιατί δεν το έχω ξανακάνει. Λέω αυτό που αισθάνομαι εγώ, ο άντρας μου και τα παιδιά μου. Γιατί αλλάξαμε όλοι μας πάρα πολύ σαν άνθρωποι.